Η ιστορία των Μακεδόνων είναι μακρά και έχει γίνει σήμερα από πολλούς βαλκανικούς λαούς ποθούμενη. Όλοι θέλουν να συνδέσουν τα σημερινά τους κράτη με την ιστορία του αρχαίου Μακεδονικού Βασιλείου για διαφορετικούς γεωπολιτικούς σκοπούς ο καθένας. Σέρβοι, Βούλγαροι και οι Σλάβοι των Σκοπίων τι διεκδικούν από τους Έλληνες. Στο παρόν βίντεο θα γίνει μια προσπάθεια να αναλυθεί η ιστορία του αρχαίου αυτού φύλου και θα προσπαθήσουμε να αποδείξουμε το γιατί η Μακεδονία ανήκει αδιαμφισβήτητα στην ελληνική ιστορία, αλλά και πώς αναπτύχθηκε το βασίλειο από τον 7ο αιώνα π.Χ. μέχρι και τη βασιλεία του Φιλίππου του Β και την εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου στα βάθη της Ασίας. Πριν ξεκινήσουμε βέβαια, θα πρέπει να γίνει μια αναφορά στην ετυμολογία της λέξης Μακεδονία, η οποία δείχνει επίσης άλλη μια πτυχή της ελληνικότητας της περιοχής. Σύμφωνα με την επικρατέστερη άποψη, η λέξη σημαίνει έδαφος με μεγάλο μήκος. Αναλυτικότερα, η λέξη προέρχεται από τις λέξεις «μακ», δηλαδή ο μακρύς, και το έδος, που σημαίνει χώρα ή έδαφος. Πριν μιλήσουμε για την ιστορία της περιοχής της Μακεδονίας, θα πρέπει να δούμε πού περίπου εκτεινόταν το βασίλειο, δηλαδή να αναλύσουμε τη γεωγραφία της από την εποχή που εμφανίζεται στο προσκήνιο η βασιλική δυναστεία των Αργιαδών. Πάμε λοιπόν να δούμε. Η επίσημη ιστορία της Μακεδονίας ξεκινάει στα τέλη του 7ου με αρχές του 6ου αιώνα π.Χ. με την πρώτη μακεδονική βασιλική δυναστεία των Αργιαδών, οι οποίοι, όπως λέει και το όνομά τους, κατάγονται από το Άργος. Οι Αργιάδες εγκαθίστανται στην αρχή στην περιοχή της Ορεστίδας, στις παρυφές της Πίνδου και στην Ελίμαια. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του Ηροδότου, το μακεδονικό έθνος ήταν ελληνικό φύλο και μάλιστα δωρικό, το οποίο μετακινούμενο από την εστιαιότητα της Θεσσαλίας, κοντά στα σημερινά Τρίκαλα, κατέληξε να κατοικεί στην Ορεστίδα. Η ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας, πριν φτάσουν στην περιοχή οι Μακεδόνες, κατοικούταν πιθανότατα από θρακικά και φρυγικά φύλλα, τα οποία μετανάστευσαν στη Μικρά Ασία κατά τη δεύτερη χιλιετηρίδα, με αποτέλεσμα οι Μακεδόνες να βρουν την περιοχή σχεδόν άδεια όταν φτάσουν. Από την Ορεστίδα και την Ελίμια, ο Περδίκας ο πρώτος θα ξεκινήσει να επεκτείνει το βασίλειό του πρώτα προς την Ορδαία και στη συνέχεια προς τη Βοτιαία, την Πιερία και την Αλμοπία. Την περίοδο εκείνη οι Αίγες, η σημερινή Βεργίνα, θα γίνουν η πρώτη πρωτεύουσα του βασιλείου. Λίγο μετά, η πρωτεύουσα θα μεταφερθεί στην Πέλα και οι Αίγες θα γίνουν ο τόπος που θα φιλοξενεί τους βασιλικούς τάφους. Έναν αιώνα μετά, το 5ο π.Χ., ο Αλέξανδρος ο πρώτος θα οδηγήσει σε νέα επέκταση το Μακεδονικό βασίλειο. Συγκεκριμένα, θα προσαρτήσει την Κριστονία, τη Βυσσαλτία, τη Λίγκο και κομμάτια που δεν είχαν κατακτηθεί νωρίτερα από την Ελίμια και την Ορεστίδα. Για τον Αλέξανδρο και τον διάδοχό του Αρχέλαο, που έκαναν τη Μακεδονία μεγάλη δύναμη, και τα νέα ισχυρά σύνορα της Μακεδονίας, θα μιλήσουμε αναλυτικότερα παρακάτω. Τις τελευταίες αλλαγές πριν την τεράστια επέκταση του βασιλείου από τον Μέγα Αλέξανδρο θα κάνει ο πατέρας του ο Φίλιππος, ο οποίος θα προσαρτήσει στη Μακεδονική επικράτεια μέχρι το 359 π.Χ. την Πελαγωνία και την Παιωνία από τα βόρεια, τη Συντική, την Οδομαντική και την Ιδονίδα στα ανατολικά και τέλος τη Χαλκιδική στα νότια. Μέσα στα επόμενα 20 χρόνια θα κατακτήσει το μεγαλύτερο μέρος της Θεσσαλίας, κομμάτι της Εύβοιας και ολόκληρη τη Θράκη, φτάνοντας λίγο έξω από το Βυζάντιο και κάνοντας τη Μακεδονία την ισχυρότερη δύναμη του ελληνικού κόσμου. Ο Φίλιππος ο δεύτερος είχε ξεκινήσει να κάνει πράξη το όραμά του για την ενοποίηση του ελληνικού κόσμου, ώστε όλοι μαζί με κοινό στρατό να επιτεθούν κατά των Περσών, το μεγαλύτερο κοινό εχθρό των Ελλήνων. Το όραμα αυτό θα υλοποιήσει ο γιος του, ο Αλέξανδρος ο Τρίτος, ή όπως έχει μείνει γνωστό στην παγκόσμια ιστορία, ο Μέγας Αλέξανδρος. Ο Φίλιππος είχε νικήσει τους Ηλυριούς και τους Θράκες, τους Παίονες και τους Σκύθες, λαούς που παρενοχλούσαν τους Μακεδόνες αλλά και τους υπόλοιπους Έλληνες, και πλέον ήταν όλα έτοιμα για να ξεκινήσει η εκστρατεία στην Ασία εναντίον του μεγαλύτερου εχθρού των Ελλήνων, των Περσών. Το πρόσχημα για την τεράστια αυτή εκστρατεία ήταν η απελευθέρωση των ελληνικών απικιών της Ασίας και η τιμωρία των απογόνων του Ξέρξη. Φυσικά ο Αλέξανδρος θα προχωρήσει πολύ παραπέρα. Θα ξεκινήσει την εκστρατεία του από τη Μικρά Ασία, όπου πάνω από 30 πόλεις της Λυκίας παραδόθηκαν χωρίς μάχη. Στη συνέχεια θα κατακτήσει τον Λίβανο και τη Συρία, θα περάσει από την Παλαιστίνη και την Αίγυπτο και θα ξεκινήσει μια τεράστια πορεία προς τα βάθη της Ανατολής, μέχρι και την Ινδία. Αφού θα νικήσει στις μάχες του Ιδάσπη και στα Σύγκαλα, θα σταματήσει την επέκταση του οικουμενικού του βασιλείου στον ποταμό Ήφαση. Αυτή ήταν η γεωγραφία του Μακεδονικού βασιλείου μέχρι και το Μέγα Αλέξανδρο. Ας πάμε τώρα στην ιστορία της περιοχής, βλέποντας τι συνέβη σε αυτό το διάστημα στο εσωτερικό της. Όπως είπαμε στην αρχή,
Η πρώτη βασιλική δυναστεία ήταν των Αργιαδών, με πρώτο της εκπρόσωπο τον Πέρδικα τον Πρώτο. Ο Περδίκας τον 6ο αιώνα θα πετύχει τις πρώτες επεκτάσεις του Μακεδονικού βασιλείου, όμως οι επόμενοι βασιλείς θα κληθούν συνεχώς να αμήνονται και να αποκρούν τους Ηλυριούς, ένα φύλο που συνεχώς εισβάλλει στη Μακεδονία εκείνη την εποχή, αλλά και αργότερα. Μετά τον Περδίκα, ανέλαβε τη βασιλεία ο γιος του, ο Αργαίος, ο οποίος νίκησε τους Τραυλαντίους, ένα ηλυρικό φύλο, δίνοντας μεγάλη ανάσα στο βασίλειο. Οι διάδοχοί του, ο Φίλιππος ο Πρώτος και ο Αεροπός, απέκρουσαν επανειλημμένες επιδρομές των Ηλυριών. Στη συνέχεια, ο Αλκέτας ο Πρώτος και ο Αμίντας ο Πρώτος κατέλαβαν τμήματα της Μυγδονίας και τον Ανθεμούντα, ο οποίος βρισκόταν στα όρια της Χαλκιδικής. Υπό τη βασιλεία του Αμίντα όμως, η Μακεδονία θα γίνει υποτελής της Περσικής Αυτοκρατορίας κατά την εκστρατεία του Πέρση στρατηγού Μαρδονίου κατά της Ελλάδος, κάτι που θα κοστίσει κυρίως ηθικά στη Μακεδονία. Όμως τα πράγματα θα αλλάξουν σύντομα. Έχουμε μπει πλέον στον 5ο αιώνα π.Χ. και βασιλιάς αναλαμβάνει ο Αλέξανδρος ο Πρώτος. Ο νέος Μακεδόνος βασιλέας θα δώσει αγώνα να γίνει αποδεκτό το βασίλειό του από τους υπόλοιπους Έλληνες, και αφού αποδείξει την ελληνική καταγωγή του από το Άργος, οι Μακεδόνες επί της βασιλείας του και μετά θα συμμετάσχουν ισότιμα στις ελληνικές εορτές, όπως και οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Άλλωστε, η γλώσσα τους και η θρησκεία τους ήταν η κοινή των Ελλήνων. Μετά την ήττα των Περσών στην εκστρατεία τους κατά των Ελλήνων, ο Αλέξανδρος θα βρει την ευκαιρία να επεκτείνει τα εδάφη του βασιλείου του εκ νέου, κάτι για το οποίο μιλήσαμε και νωρίτερα. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο για τον Αλέξανδρο ήταν και ότι ήταν ο πρώτος βασιλιάς της περιοχής που έκοψε νόμισμα. Πάντως ο μεγάλος βασιλιάς είχε και το μελανό του σημείο. Ήταν αυτός που πήγε στους Αθηναίους και τους πρότεινε να παραδοθούν και να συμμαχίσουν με το Μαρδόνιο, καθώς οι δυνάμεις των Περσών ήταν, όπως ο ίδιος είπε, πάνω από το ανθρώπινο. Φυσικά οι Αθηναίοι όχι μόνο θα αρνηθούν την προσφορά, αλλά και θα είναι αυτοί που θα διώξουν τους Πέρσες από την ελληνική γη. Μετά το θάνατο του Αλεξάνδρου, θα αναλάβει ο διάδοχός του, ο Πέρδικας ο Δεύτερος, ο οποίος συγκρούστηκε με την τότε πανίσχυρη Αθήνα. Βρισκόμαστε στην εποχή του Πελοποννησιακού πόλεμου. Η Μακεδονία, αν και σύμμαχος της Σπάρτης, θα προσπαθήσει να μείνει εκτός της σύγκρουσης Σπάρτης-Αθηνών. Παρότι η Αθήνα θα επιτεθεί στον Περδίκα, λόγω των αντιαθηναϊκών του ενεργειών, αυτός θα καταφέρει να πετύχει τη σύναψη συνθήκης το 413 π.Χ. και θα κρατήσει το βασίλειό του εκτός του μεγάλου εμφυλίου του ελληνικού κόσμου. Τελευταίος βασιλιάς της Μακεδονίας για τον 5ο αιώνα θα είναι ο Αρχέλαος ο Πρώτος, ο οποίος θα κάνει εσωτερικές μεταρρυθμίσεις που θα κάνουν το βασίλειο ισχυρό. Ο Θουκυδίδης θα μας πει πως οι κινήσεις του Αρχέλαου για τη συγκρότηση του κράτους και του στρατού ήταν ανώτεροι από όλων των προκατόχων του μαζί. Μάλιστα, ανέκτησε και τη χαμένη Πύδνα, έκανε συμφωνίες με τους ηγεμόνες της Ορεστίδας και της Ελιμίας, για τις οποίες υπήρχε ειδικό καθεστώς, και δημιούργησε ένα κράτος τόσο ισχυρό ώστε να έχει στη συνέχεια τη δυνατότητα να επέμβει πετυχημένα στα εσωτερικά της Θεσσαλίας, ανοίγοντας το δρόμο για τη μετέπειτα επέκταση του Φιλίππου του Δευτέρου. Ένα από τα σημαντικά του οικονομικά επιτεύγματα ήταν και η κατασκευή οδικού δικτύου και η ένταξη της Μακεδονίας στο περσικό νομισματικό σύστημα. Ο Αρχέλαος θα πέσει θύμα δολοφονίας και η εισαγωγή στον 4ο αιώνα θα βρει το βασίλειο βυθισμένο σε εσωτερικές συγκρούσεις και πολιτική ανομαλία. Τελικώς, η επέμβαση της συμμάχου Σπάρτης θα σώσει από πολύ δύσκολη θέση το βασιλιά Αμίτα Τρίτο. Οι Σπαρτιάτες θα βοηθήσουν να εκδιωχθούν οι Χαλκιδείς, οι οποίοι προσπαθούσαν να επεκταθούν στο Μακεδονικό βασίλειο, εκμεταλλευόμενοι την τότε αδυναμία του. Επίσης, την εποχή εκείνη, οι Ηλυριοί συνεχίζουν ακάθεκτοι να κάνουν επιδρομές στα σύνορα, κάνοντας την κατάσταση ακόμη πιο αποπνικτική. Στα μέσα του 4ου αιώνα, τη βασιλεία θα αναλάβει ο Περδίκας ο Τρίτος, ο οποίος θα συνεχίσει την προσπάθεια του Αρχέλαου για διοικητική αναδιοργάνωση. Ο Περδίκας όμως, σε μια εκστρατεία εναντίον μιας ακόμη εισβολής των Ηλυριών σε μακεδονικό έδαφος, θα πέσει στο πεδίο της μάχης μαζί με 4.000 άνδρες του. Οι Ηλυριοί συνεχίζουν την εισβολή τους, ενώ ευκαιρία βρήκαν και οι Πέονες, οι οποίοι εισέβαλαν αποσπώντας εδάφη, Λάφυρα και Αιχμαλώτους. Η χώρα πλέον έχει βυθιστεί στην αναρχία και οι διαμάχες μεταξύ των μελών της βασιλικής οικογένειας είναι συνεχείς. Η Μακεδονία, εάν δεν βρει ένα χαρισματικό ηγέτη, κινδυνεύει με διάλυση. Τότε είναι που θα εμφανιστεί ο απομηχανής θεός Φίλιππος ο Δεύτερος. Σχετικά με την ανάπτυξη της Μακεδονίας επί Φιλίππου και Μεγάλου Αλεξάνδρου, υπάρχουν πάρα πολλές πηγές και ντοκιμαντέρ στην Ελλάδα και στον κόσμο. Ως εκ τούτου, αντί να μιλήσουμε για αυτούς, σας προτείνουμε τα βίντεο που βλέπετε στην οθόνη σας. Σε μια εποχή όπου η ιστορία μας γίνεται αντικείμενο του πόθου για πολλά έθνη, καλό είναι να έχουμε όσο καλύτερη γνώση αυτής. Εάν το βίντεο σας άρεσε, κάντε like και γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μας. Τέλος, να σας ενημερώσουμε ότι πλέον το Κογνώσκο Team διαθέτει και ιστοσελίδα, την οποία μπορείτε να επισκεφθείτε. Το link αυτής θα μπορέσετε να βρείτε στην περιγραφή.